και προσπέσουμε αυτό Χριστό το Βασίλειο και Θεό ημών. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριο, Κύριο Θεός μου, εμεγαλύτης φόδρα, εξομολόγηση και μεγαλοπρέπεια τελείσω, αναβαλόμενος φως σημάδιων. Εκτείνων των ανώων σιδέρι, ως εγάζουν εν ίδαση τέμερο αυτού. Ότι χρησνέφη την έφευσιν αυτού, ο περιπατών και έντερην ανέμων, ο ποιόν τους αγγέλους του πνεύματα και του θυλοβούς του φιλοσόγα, ο θεμελιώτικη έγκλη θα στάλει να πεις, που πληθύσει στον αιώνα θεώνος σου. Άπισος ως σημάδα των περιπέτων αυτού, επί των αρρωστήσεων δίδατα, από επιτιμήσεως πέψονται από χρονείς των δίσου τη διάσωση. Αναφέρνεις νόρι και καταφέρνεις παιδές του τόπων όλοι τους δίδες αυτά. Όριον έθου, ο παρελέψονται, που δεν πιστρέψουν στην καλή ψυχή. Ο εξαποστροπικά στην πάραξη, αναμέσω τον αντιλέψον είδατα, ότι όσοι πάντα τα θεία του αγρού προσδέξονται ον αγρή ίσως αυτών. Επ' αυτά τα πετεινά του ορώματος γνώση, εκ μέρους των πετρώπων σε φωνή. Ο τίσο νόρι εκ τεπέρων αυτού, από καρπού του έρχον σου κοντά στη στίχη. Ο εξαντροφόρτο τη πίνε και χρώη τη ίδια του ανθρώπων του εξάγεινα του ψυχή. Και είναι ο σεφρένη καρδιά ανθρώπου που λέει πρόσωπο τον ελαίο και άρτο καρδιά που στηρίζει. Ορταστήσουν τα ξεπεδίου εκεί του πάνω σε πίτα σα. Εκεί η σπίρο έσουση του ερωτηγού είναι και εκεί αυτών. Όλοι τα έξα τη λάφη πέτρα καταπληκτική λαβοή. Επίληξη σε ισχυρού ο ήλιο εμπιστήν αυτού. Έτου όλου και γειτονίξ εν αυτήν ελέγχουν πάντα τα θεία δρυμού. Σκύμνη ωραιόμενο πάση και ζητήσε παρά ο Θεό γλώσσα να πει. Ανέτειαν ο ίδιο και συνήθισαν και ει τας μάντρας από τον πίτα σε σούντε. Εξελέξτε άνθρωπο σε ουρίνων αυτού και επίθεξε του σφαίρα. Όσο μεγαλύνει και τέλο κύριε πάθο και επίση επιρώθη η γη τη θυσιό σου. Κάθε χάση βάλει και δίκορο σου, η κύριε πετάνε και εισαρτημό σου, σου αμυγά με τα μεγάλα. Εκεί δεν θα πορεύονται, γράφουν ούτω ανέβα τη μέσα αυτή. Πάντα που συμφωνώσει, δούνε και ο θέμα τη έπειρον, δόνο σου αυτή η συλλέξουση.
Εκκλησία ήρθησαν
Israel, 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 Isra
Άγιος και πολύ παρά αυτόν λύτρος εις, και αυτός λύτρος, και αυτός λυτρώσεται τον Ισραήλ, εκ πασών των ατομίων αυτού, εύωκας το σώμα σου, προς μας βασάνουσα ήδη την ψυχή δε τήρησας, άμω μοναχή χειλών πάσης αμαρτίας και της δισεβίας των παράνομων εκείστων και αντιψώσας των νουν μεταρσίων πανόλπιε χαράλαβες προς τον δεσκότην και πλάστην σου κατοικήν κατοιξίωσε εις τα στάλαγα ουράνιον. Είτε των Κύρων πάντα τα έθνη, εμενέσατε αυτόν πάντες οι λαοί, έδωκας της δόλης σου τον σωτέρα πόντα Κύριε, χαραλάβη τον ενδόξον, η ασυναράφη τον όσον πολύ τρόπον, και παραμυθίων των συμφορών και λυπηρών και κάθε ρέτην εις λάνης μεγιστούν ποιος ούτη φιλάνθρωπον υπον το μύριαν δοξάζομαι πολύ έξτραφε Κύριε και σωτήρ το ψυχότιμο. Ότι κάθε άθητο έλεος αυτού εφημάς και αλήθεια του Κυρίου μένει εις τον αιώνα αλλήν υπερήλυφας παρά Θεού υπερέτεια αθλοφόρε χαράλαβες αριστονιάσεων πάση παρεφαίνει και των θαυμασίων η αναρρύθμιτος πληθείς τας βορεάς σου κηρύττει Άγιε άσοντος υπελόγονται και νουν απειλήφας ένδοξε προς Χριστόν το Θεό ημών των μαρτύρων αγλάισμας. Άγιε Thank you.
Κύριε Λέησον,
Χριστόν Κύριε ελέησον. Επιτεώμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Μακαρίου, των αδελφών ημών των ιερέων ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών και πάσης, της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Amigos.
τη ζωή ημών, Χριστός το Θεό, παραδόμεθα. Ως παρθένος
Amen.
προεχών μας υπέστρωσε εδώ η χάρη του Αγίου Πνεύματος για να εορτάσουμε και να θυμίσουμε αυτόν τον πολύ αγαπημένο Άγιο μας, ειδικά εδώ στην Ελλάδα, εδώ στην πατρίδα μας, τον Άγιο Χαράλαμπο ή τον Άγιο Χαραλάμπη, όπως ακριβώς τον έχει ορισμένα συναξάγια. Να διαβάζουμε όπως λέμε κάθε φορά τους βίους των Αγίων μας βοηθούν πάρα πολύ. Ο Άγιος Χαραλάμπης έζησε, γεννήθηκε γύρω στο λίγο πριν το 100 μετά το Χριστό. Μαζί του συναξάρι έζησε μέχρι την ηλικία των 113 ετών. Ήταν δηλαδή υπέγειρος όταν υπέστη το μαρτύριο και μάλιστα αξιοποίησε όλα τα τάλαντα που δώσε ο Θεός. Όσοι από εσάς με τη βοήθεια του Θεού θα αξιοποιήσετε την Κυριακή να έρθετε στην Εκκλησία ή να πάτε εκεί που είστε, στον τόπο σας στην Εκκλησία, θα ακούσετε αυτή την πολύ καλή και σημαντική παραβολή των ταλάντων, τα οποία ταλάντα ξέρετε τι είναι, είναι η πρίκα μας, που έδωσε ο Θεός, είναι αυτό το κατοικόρο που το έχουμε όλοι. Προσέξτε, δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει ταλάντο εδώ μέσα. Και ο πιο απλός και ο πιο σπουδαίος. Και δεν μιλάω για τα συναισθηματικά, δεν μιλάω αν έχει μυαλό να τον κόβει, μιλάω για τα πνευματικά ταλάντα τα οποία αφορούν στην κυρία. Έχουμε λοιπόν την πρίκα, το κατοικόνα, και μετά είναι το καθομοίωση που πρέπει να το δουλέψουμε σαν το χωράφι. Το χωράφι, αν πέσει ο σπόρος, θα βγάλει. Έτσι είναι και το κατοικόνα, είναι εδώ μέσα έτοιμο. Το έχουμε πρίκα όλοι οι άνθρωποι, αλλά πρέπει να το δουλέψουμε. Αυτό έκανε και ο Άγιος Χαραλάμπης, ο οποίος πραγματικά στο έπαθρο, για να φτάσει εκείνη η ώρα βέβαια του μαρτυρίου, που είναι πάρα πολύ δύσκολη. Δεν ξέρω καμιά φορά, έχει αναλογιστεί. Εδώ εμείς κάτι πονάμε, κάτι παθαίνουμε, κάτι πολύ ελάχιστο και εγώ διαμαρτύρομαι πάρα πολύ εύκολα. Φανταστείτε τώρα να σε δέρνουνε, μαρτύριο, μιλάμε, λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος και λέγουν όλοι οι πατέρες, το μαρτύριο είναι το έσχατο δώρο του Αγίου Πνεύματος. Λέμε υπομονή, λέμε η αγάπη, λέμε να αγαπάμε τη σύζυγο, να νηστεύουμε, να προσευχόμαστε και ό,τι άλλο. Όλα αυτά οδηγούν στο μαρτύριο και ειδικά στα έσχατα χρόνια θα είναι πραγματικά το αποκορύφωμα του μαρτυρίου των χριστιανών. Θα πάρουμε λοιπόν λίγο από το βίο του, να πούμε έτσι κάποιες σκέψεις για να πείρουμε να κολλούμε τις βαρύτσες μας λίγο ωφελημένοι στην πνευματική μας καθημερινή ζωή. Ο Άγιος Χαραλάμπης όταν τον κάλεσε εκεί ο έπαρχος ο Λουκιανός για να αρνηθεί βέβαια την πίστη, τον υπέβαλε σε αυτά τα φρικτά μας μαρτύρια. Εκείνη τώρα όμως έγιναν θαύματα, και τον απέλησε, ένα κακοποιήθηκε και τη στάση του λαού μας, δεν ο συναξαριστής, αλλά είδε και τα θαύματα, χωρίς βέβαια να αλλάζει μέσα του η πίστη. Ήρθε ο ίδιος ο αυτοκράτορας ο Ρωμαίος, ο Σεπτίμιος Σεβίρος, ο οποίος ήταν εκεί στην Αντιόχεια και τον κάλεσαν από εκεί από τη Μαγνησία, που ήταν η Μαγνησία, είναι λίγο κοντά πιο πέρα από τη Σμύρνη, λίγο πίσω και λίγο πιο πάνω. Τον κάλεσε λοιπόν να δει άξιο αυτόν τον θαυμαστό γέροντα και εκεί βέβαια υπέστη. Πριν όμως τον αποκεφαλίσουνε, ο Άγγελος Κυρίου μας λέγει στον Αξαριστής, πήρε την ψυχή του γιατί πλέον το κυριό σώμα είχε ζήσει πάρα πολλά μαρτύρια, όχι ότι δεν άντεχε, αλλά ήταν η αγάπη του Θεού προς τον Άγιό του. Λοιπόν, να πούμε τώρα δύο σκέψεις για το εξής σημείο. Όταν άκουσε, δεν μου λένε, όταν ακούσουμε κάτι μας ταράσει, το οποίο το λέμε σαν ταραχώδη λόγο και λέμε ότι αυτό το πράγμα μας ταράσει και μας στεναχωρεί, υπάρχει ένα ψαλμός, όσοι διαβάζετε το Ιερό Ψαλτήριο, που είναι ο 90, και θα έχετε δει εκεί πέρα που λέει «Κύριος ρίσε τέσσε εκ λόγου ταραχώδους», δηλαδή θα σε βγάλει από λόγο ταραχώδη, λέει ο Κύριος. Αυτό τον ψαλμό τον διαβάζουμε στα μοναστήρια κυρίως στην 6η ώρα, 12 το μεσημέρι. Και μας και ρωτάμε γιατί, γιατί λέει, από το πρωί που θα ξυπνήσεις, τις 5 μέχρι να πας στη δουλειά σου, όταν μένεις κοντά ή μακριά, μέχρι το μεσημέρι εκείνη την ώρα, κάθε στα ράξη, τα γονέκα σου, το παιδί σου, ετοιμάζεις το πρωινό να φας, εκεί τώρα γίνεται μια αναγκουμπούλα μέσα στο σπίτι, και φεύγεις πώς φεύγεις, στη δουλειά που θα πας, μέχρι 12 το μεσημέρι, είναι ο ταραχώδης λόγος. Οπότε να σε προστατεύσει ο Θεός. Αλλά κι αν δεν συνέβη αυτό, μετά και 12 μέχρι που θα κοιμηθείς πάλι, να σε προστατεύσει ο Θεός, να όχι ότι δεν θα έχουμε, να πώς να αντιμετωπίσει τον ταραχώδη λόγο. Και προχωρούμε. Τι είναι ο ταραχώδης λόγος, σηκώνω το τηλέφωνο, ακούω κάτι, ποιος είναι, μου λέει κάτι ο άνθρωπός μου μέσα στο σπίτι, ο γείτονας, ο συνεργάτης μου και κοντεύω η πίεση μου να φτάσει δεν ξέρω πού και να πάρω και χάπια. Και γυρίζω μέσα στο δωμάτιο και καταλαβαίνετε πώς είναι. Για να δούμε τώρα λοιπόν ποιος είναι και πώς αντιμετωπίσουμε πάρα πολύ πρακτικά και απλά για να μείνει μέσα στις καρδιές μας.
Ένα λοιπόν ταρακώδη λόγο είναι η συκοφαντία. Η κατηγορία, η ψεύτικη. Ζούμε στο χωριό εγώ εδώ και λένε κάτι για μένα, για τη φίλη μου, για τη γυναίκα μου, για τα παιδιά μου, τα οποία δεν είναι αληθινά. Και φυσικά καταλαβαίνετε εκείνη την ώρα όχι απλά με χαράσει, και αυτό που λέγω ότι ξέρεις, δεν με πειράζει αυτό που είπε, αυτό που το είπα, αλλά εάν είχε, αν ήταν αληθινό, ναι, δεν θα με πειράζει. Αλλά επειδή ακριβώς δεν είναι αληθινό, έτσι θέλω να πάω και στο δικαστήριο, θέλω να το πάω και δεν ξέρω τι άλλο θέλω να το κάνω. Βλέπετε ότι λοιπόν μας ταράζει. Είναι η ψεύτικη κατηγορία. Τέτοιες ψεύτικες κατηγορίες είχε πάντα η Εκκλησία. Τι λέγανε οι ντολολάτρες, οι χριστιανοί λέει σπάζουν ένα μωρό. Κάνουν θιέστια δίπλα, ανώμαλα τραπέζια, αλλά και κάνουν και οδικοδίους μίξεις, μέσα συγγενείς. Και βγήκε μετά, αν διαβάσουμε πραγματικά την εκκλησιαστική ιστορία, ο Λουκιανός, βγήκε ο Πορφύριος, βγήκαν κάποιοι αρχαίοι οι οποίοι το τύπαν για τον Χριστό, ο Χριά, ο Καζαντζάκης, τελευταία αυτά τα οποία. Βέβαια αυτό γίνεται, ο καθένας επαναλαμβάνει αυτά τα οποία είπαν αυτοί οι αρχαίοι. Δεν μπορούσαν να καταλάβουν πώς Θεός πήρε σάρκα, πώς ο Θεός έγινε άνθρωπος, πώς τρώμε το σώμα, τι γίνεται εδώ την Κυριακή και λέγανε όλα αυτά. Άρα και λοιπόν ταρακώδη λόγος, η Εκκλησία πάντα θα έχει έναν ταρακώδη λόγο. Δεύτερο, είναι η κατηγορία που είναι αληθινή. Σας είπα, μένω στο χωριό, ασχολούμαι με τη γυναίκα μου. Α, αυτή ήταν παντρεμένη με εκείνη τώρα πήρε αυτόν. Αυτό είναι τεμπέλης. Με αληθινά βέβαια από τη ζωή μου, πιάνουν τα παιδιά μου που μπορεί να είναι άρρωστα, πιάνουν εκείνον το άτομά μου, πιάνουν την αδυναμία μου, τη μητέρα μου, δεν ξέρω τα περιουσιακά μας, τα οποία μπορεί να είναι αληθινά και φυσικά καταλαβαίνετε όλα αυτά μεταράσσουμε πάρα πολύ στον καθημερινό μου βίο. Ακόμη, ταρακώδης λόγος είναι κάτσε να πεις έναν καφέ με έναν άνθρωπο, να μιλήσεις εδώ με έναν άνθρωπο, κάτι να κάνεις και τον βλέπεις δεν έχει μια ευγένεια. Τι έχεις με την τσάντα σου, τι μισθό παίρνεις, πώς κάθεσαι, τι κάνει με τη γυναίκα σου, πώς το κάνεις. Βλέπεις, σε προσβάλλει. Είναι η αγένεια που έχουν κάποιοι άνθρωποι. Και μετά λες, δεν πρόκειται να σου κάνω παρέα, επιθυμώνει ο άλλος γιατί ακριβώς έγινε. Όχι, η ευγένεια, πιστέψτε με, θα το αναλύσουμε άλλη φορά, είναι και η διάκριση είναι πιο πάνω από την αγάπη. Αν εγώ δεν έχω διάκριση και μπορώ να αγαπώ, μπορώ με την αγάπη μέσα στο γάμο, να τον πλήξω. Μα αγαπώ. Τι με αγαπάς, αφού με πλήγεις. Ας είμαι ελεύθερο, ας είμαι, η διάκριση θα δείξει τόπο, χρόνο, πώς θα μιλήσω, πώς θα απαντήσω, πώς θα αγαπήσω και μέχρι ποιο βαθμό και τι φάρμακο θα δώσω. Ακόμη, τραγούδος είναι το ψέμα, ακόμη και τι δεν ακούμε. Μη μας λένε τη μισή αλήθεια, δεν μας λέγουν καθόλου την αλήθεια και βλέπετε ότι πλανόμεθα πάμε μια από εδώ, πάμε μια από εκεί. Πόσο περισσότερο μέσα στο γάμο θα μας πληγώσει ένα ψέμα, θα μας πληγώσει μια μισή αλήθεια, μια κρυψίνια, μια έτσι υπόνοια η οποία δεν είναι καλή. Ακόμη, είναι ο υποκριτικός λόγος. Α, με συναντούν εδώ οι άνθρωποι στο χωριό. Πάτε, πόσο σε αγαπώ, με συναντάει ένας άνθρωπος, ξέρεις. Και εγώ ξέρω όμως ότι σκέφτεται για μένα. Και εκείνη την ώρα πραγματικά είναι, εκείνη την ώρα δεν λέω τίποτα, τον ασπάζομαι, όπως θα έχει τύχει και σε εσάς. Αλλά μόλις φύγει, λες, το μάτι που είναι τόσο γρουσούζικο, ο λόγος που είναι τόσο ανάπτυξ και ξέρω τι λες πίσω από την πλάτη μου. Και αυτό ακριβώς πάλι μας αγάζει. Ακόμη, ταρακώδης λόγος είναι εδώ και είναι και ένας δύσκολος λόγος, ο λόγος χωρίς αγάπη. Δεν μου λέει, αγαπάτε τις γυναίκες από πάντα πίτα. Εσείς οι άντρες, εσείς οι γυναίκες αγαπάτε τους συζύγους σας. Γιατί μες στο σπίτι γίνεται αυτό το μακελιό. Γιατί όταν φτάσαμε να ερωτευτούμε και να αγαπηθούμε εκείνη την ώρα ήταν όλα καλά, τι άλλαξε μετά, τι ήταν αυτό το οποίο άλλαξε μετά, τι θεωρούμε στο γάμο, είναι δεδομένο, ο γάιδαρος δεν είναι δεδομένο. Ο γάιδαρος δεν είναι να το ξέρει και φέρει, δεν είναι δεδομένο, εμείς λέμε, ναι, είναι η ευλογία του Θεού, αλλά με τη συνθήκη είναι λοιπόν ο λόγος χωρίς αγάπη. Αυτό γίνεται και στη δουλειά μου, αυτό γίνεται στον καφέ, στη συνεργασία και ειδικά στην ανατροφή των παιδιών και μέσα στο γάμο. Είμαστε ψυγεία τα οποία περιφερόμαστε. Είμαστε σαν τις κατσαρός που ετοιμάζουν οι γυναίκες ένα πολύ ωραίο φαγητό, πλήρη αναλογία, να δείτε εκεί τον Τζελεμεντέ, αλλά δεν πήγε κάτω στη φωτιά. Για να γίνει, έτσι έγινε. Είμαστε πραγματικά περιφερόμενα ψυγεία. Και ένα τελευταίο ακόμη ταρακώδη λόγος είναι ο ψυχηρισμός. Με συναντάει ένας άνθρωπος στον δρόμο και μου λέει, ξέρεις, κάτι μισόλογα, α, εκείνος έτσι, και του λέω, τι εννοεί, δεν καταλαβαίνω. Όχι, καημένε κανείς που δεν καταλαβαίνεις. Αυτό ήταν. Μου πέταξε δύο εικόνες για ένα πρόσωπο, για έναν άντρα, για μια γυναίκα, για έναν επίσημο ή όχι κτλ. Για έναν ιερέα. Γυρίζω στο σπίτι στη γυναίκα μου και πιάνομαι και λέω, ξέρεις, στον δρόμο μου είπα αυτά, αρχίζει ένα κουτσομπολιό, αρχίζει ένα πράγμα
Και όχι, και μια ταραχή, είναι και αυτός ο ταραχώδης λόγος. Ίσως και άλλα. Εδώ λοιπόν, και πάμε τώρα σε δύο-τρία πρακτικά σημεία, πώς θα αντιμετωπίσουμε, γιατί αυτό έκανε ο Άγιος Καραλάμπης, αυτό έκανε την ώρα μπροστά στα μας, δεν είναι λίγο πράγμα, είναι ταραχώδιο. Σε πιάνουμε και σε πάμε εκεί να σε εκτελέσουμε. Τι βάλατε ποτέ τον εαυτό σας να είναι τελευταία ώρα της ζωής σας ή της ζωής μας, αγαπητοί. Λοιπόν, πώς θα αντιμετωπίσουμε τώρα αυτό το ταραχώδιο. Το πρώτο πραγματάκι είναι αυτός που είναι προσκολλημένος στο Θεό. Ο Άγιος Καραλάμπης ήταν προσκολλημένος στο Θεό. Τι σημαίνει αυτό? Προσέξτε με ένα απλό παραδειγματάκι. Εγώ παράδειγμα τώρα καθόμουν τρίτος και μαλώνω τα δύο παιδιά μου. Και μαλώνω δύο δικοί μου άνθρωποι. Είμαι μπροστά και λέει ο ένας του άνθρωπου και τις βαριές κουβέντες που ο άλλος δεν. Και όταν τελειώνει η συζήτηση, το μάλλον και φεύγουν, γυρίζω και του λέω: καλά, δεν κατάλαβες τι προσβολές, πώς σε εξέπλυνε από πάνω μέχρι κάτω. Και γυρίζει και λέει: μπα, λέει, δεν κατάλαβα τίποτα. Όχι, ειλικρινά σας το λέω, γιατί είναι χαζός. Όχι ότι ο άνθρωπος αγώνα κουράζει, ο Θεός τον προστατεύει. Έτσι έγινε και με τον Άγιο Καραλάμπη. Αυτό είναι που πραγματικά για να αντέξει το μαρτύριο ή οποιοδήποτε άλλο λόγο. Ένα δεύτερο που θα βοηθήσει είναι μεν δύσκολο, αξίζει να το δοκιμάσουμε. Είναι προσευχή. Όταν εμένα μεταράσει ο δεσπότη, ή μεταράσουν οι ιερείς, ή μεταράσουν οι δίπλας ή οτιδήποτε άλλο, είτε έχει δίκιο είτε έχει άδικο, εκείνη την ώρα ξέρετε δεν μπορώ να προσευχηθώ. Πού να πιάσω το κομποσκινάκι και να πω εκείνη την ώρα, ξέρετε. Πρέπει να το πιάσω, αλλά εκείνη την ώρα ξέρετε, γυρίζω, γυρίζω, λέω, απαντάω μέσα μου, όχι έτσι, μου είπες, έτσι θα σε κάνω, όχι έτσι, εκείνη την ώρα δεν είμαι. Και όμως, όσο δύσκολο και αν είναι, όσες φορές πια το δοκιμάσουμε και πούμε, Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει σε όλοι, πιστέψτε με, εκείνη την ώρα θα βοηθήσει πάρα πάρα πολύ. Ακόμη, η επίοικια, τώρα θα μου πει από εδώ η Μανούλα, θα μου πείτε εσείς οι Μανούλες, η επίοικια, ποια επίοικια, το λέει μία διάβαση. Το λέει δύο διάβασε, το λέει μία φάει, το λέει δύο φάει, γιατί που είναι δίκα. Θα φάει και ένα χαστούκι, θα χορέψει και θα φάει και θα διαβάσει. Οπότε τι εννοούμε επίγεια, λέει ο Απόστολος Παύλος, εκείνη την ώρα λέει να είστε λέει επίγειοι στους Κολασσαίους, αν δεν κάνω λάθος, να διαβάζουμε λίγο την Αγία Γραφή, λέει να είστε λέει επίγειοι στους άλλους ανθρώπους. Και με ρωτάτε εσείς μέχρι πότε, μέχρι ποιο σημείο. Έτσι δεν είναι μια πολύ φυσική αφορία. Και όμως ο Μέγας Κωνσταντίνος μας λέει εκεί το Συναξάρι, όταν πήγαν και του γκρέμισαν τα γράμματα, του κόψανε τα γράμματα, βάχτη, λαμίτες, οτιδήποτε, πάνε και του λένε έτσι και έτσι σου κάνω. Και τι τώρα λέει, και τα δάχτυλα μου έχω, και τη μύτη μου έχω, τα πάντα μου έχω. Φανταστείτε τι τώρα να ξεσήκωνε τον στρατό, τα μάτια, να ξεσήκωνε δεν ξέρω τι, και να τα αμολούσε μέσα στην Κωνσταντινούπολη, να γινόταν εκεί πέρα όπως έγινε τότε που με την σφαγή στον υποδρόμο στην Θεσσαλονίκη. Βλέπετε λοιπόν η επιοίκεια, εκείνη τώρα θέλει προσευχία και φωτισμό. Θα μας βοηθήσει ακόμη. Δεν μας βλάπτει τίποτα. Εδώ ακόμη πιο δύσκολο. Θα σηκωθεί τώρα η κυρία που κάθεται μπροστά. Μα μου σκότωσαν το γιο. Μα μου έκαψαν το σπίτι. Μα μου πήραν την περιουσία. Είπα στο χωριό τόσα για μένα. Λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος. Λέγει ο Χρυσόστομος. Δεν μας βλάπτει τίποτα. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος πήγε κάθεται στην Αλεξάνδρεια και παραπονέθηκα όταν το άκουσα, όταν το διάβασα εγώ στο Θεό. Θα σας πω γιατί παραπονέθηκα. Πήγε λοιπόν στην Αλεξάνδρεια και κάποιοι άλλοι ιερείς και κάποιοι επίσκοποι βάλαν μια γυναίκα ακριβώς για να του πει το πράγμα που ξέρεις μπροστά στον κόσμο στο παζάρι εκείνη την ώρα. Δώσε μου τα χρήματα από αυτό που κάναμε εχθές. Ο Γρηγόριος λέει δεν σε γνωρίζω. Αυτή φώναζε εκεί μέσα στην αγορά και λέει στον άνθρωπο του δίπλα δώσε τα χρήματα. Ξέρει τι σημαίνει αυτό. Αναγνωρίζω στο παζάρι μπροστά σε όλους ότι έκανα αυτό που έκανα. Τα πήρε τα χρήματα με τη γυναίκα, πάει πέντε βήματα πίσω, πέφτει κάπου και άρχισε να φωνάζει και να λέει: είναι αθώος, ο τάδε και ο τάδε με βάλαν να το κάνω αυτό. Όταν πω λίγο το διάβασα στο Συναξάρι, παραπονέθηκα στο Θεό και λέω: τον Άγιο τον ενδικαίωσες. Εμένα που έχω μια διαφορά τόσα χρόνια με τον αδερφό μου περιουσιακή και σκοτωνόμαστε στα δικαστήρια και ποια είναι η αλήθεια, το δίκιο μου γιατί δεν το φανερώνεστε μου, ξέρετε τι απάντηση πήρα. Και την πήραμε μέσα από το λόγο του Θεού. Δεν έχεις την πίστη να πιστέψεις ότι δεν σε κάνει βλάβη τίποτα παρά μόνο η αμαρτία. Ούτε έχεις τέτοια πίστη στο Θεό. Πράγματι αγαπητοί, έχουμε τέτοια πίστη στο Θεό. Και το τελευταίο είναι, εδώ που είστε και ψαλάδες εδώ κοντά στην Λίμνη, όλοι γνωρίζουν ότι τα ψάρια όταν ήρθαν στη θαλασσοκαταραχή δεν ανεβαίνουν στη στεριά. Πάνε κάτω στο βυθό με ησυχία. Λοιπόν, όταν θα έχουν ταραχή στο σπίτι μέσα, συνήθως λέμε εκείνο το δεν με καταλαβαίνεις. Και αν αρχίσει μέσα στο γάμο το δεν με καταλαβαίνεις, ξέρετε μετά τι ακολουθεί.
ακουστεί και πώς πάει δουλειά και το κρεβάτι ξενώνεται και απομακρυνόμαστε και τα πάντα και όλα και όλα. Και μετά αρχίζουμε να αποδορίσουμε ο ένας τον άλλο και για τον άλλο. Λοιπόν, θα κατεβαίνουμε κάτω στην ησυχία, όχι πανεπιστημιακά θεολογικά. Τι κάνουμε τώρα, πού βρίσκουμε, τι σημαίνει Χριστός, τι μου έδωσε τα άλλα. Πού πάω, γιατί ζω, τα παιδιά μου, πώς, τι. Όχι απλά να τα σπουδάσω, αλλά γιατί είμαι εδώ στη ζωή, γιατί ζω και πού και πώς χορεύουμε. Σε αγαπητοί μου, έχω αταλάβει τη καρδιά του. Ο Άγιος Έλεξος Χαραλάμπης, ο οποίος μας συγκέντρωσε σήμερα, μας έδωσε αυτή την ευκαιρία, επειδή πέρασε πάρα πολύ τον ταραπόδι λόγο, να δούμε ποιος είναι και πέντε πρακτικά σημεία πώς να τον αντιμετωπίσουμε. Πρώτον, πραγματικά να αγωνιστούμε, αλλά και δεύτερον, και το δικό μας στόμα. Γιατί εμείς ξέρετε, εγώ ξέρετε τι λέω συνήθως. Πάντα φταίει ο άλλος. Δεν ξέρω πώς θα καταφέρω. Δηλαδή θα γίνει ένας καυγάς, κάτι θα γίνει. Ο άλλος φταίει και που το έκανα εγώ αυτό. Και βγαίνει να μην βγαίνει και από το δικό μας στόμα. Καθηγητή μας ζητήσουμε, κύριε βουλευτές, κύριε δήμαρχε, εστάλωσουμε εδώ. Δηλαδή μας χριστιανοί, να μπει στα σπίτια μας και στο αραγγείο μας, να μας φωτίζει να αξιοποιούμε τη βασιλεία του Θεού. Πρώτα απ' όλα, Άγιος Θεός, Άγιος Χριός, Άγιος Θάνος, ελέησε μας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνα να μην. Παναγία Τριάς, ελέησε μας. Κύριε Ράστατη, τα σαμαρτίας ημών, Δέσποτα συγχώρεσον τα σαρωμίες ημίν, Άγιε επίσκεψε κυρίες εις ασθενείες ημών, έν και στο ονόματό σου, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνα να μην. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήρω το όνομά σου, ερθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσ' ημίν σήμερον, και άφεσ' ημίν τα οφειλήματα ημών, ως κι ημίς αφήνουμε τους πιστεύτες ημών, και εμείς ενέχεις ημάς εις πειρασμόν, αλλά λύσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εσύ βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Βασίλος Αγνώνητος της Εκκλησίας Χριστού και δίχως αείφωτος της ηχομένης σοφέ εδίκτης χαράλαμπες έλαξαν σεν το κόσμο διά του μαρτυρίου έλυσαν στον ειδωλό ισοτό Ακόμη τόση σε εκκλησία Χριστού.
στην Αγία Φίλιξη και Νορία Δάφνης αιώνας αιώνας. Δόξα Σοι ο Θεός και επισημών δόξα Σοι. Δόξα Πατρή και Υιός σου αληθινός του αιώνας ημών. Πρεσβείες της Παναχράτου και Παναμόμου Αγίας από Μητρός. Δυνάμιν τιμίου του ζωοποιού σταυρού. Προστασίες του μνημείων εμφουραδίων. Ελεήσει τη σωσή μας ως αγαθός και επικάνθρωπος.